Μήπως ο σκύλος σας βύχει και σας δίνει την εντύπωση ότι κάτι έχει σταθεί στο λαιμό του και προσπαθεί να το βγάλει? Μπορεί να έχει kennel cough. Το kennel cough, η βύχας του κοινοκομείου ή λιμώδης τραχιοβροχίτιδα όπως λέγεται, είναι ένα από τα πιο συχνά αναπνευστικά προβλήματα που μπορεί να συναντήσουμε στους σκύλους. Το συναντάμε τόσο σε κουτάβια όσο και σε ενήλικους σκύλους. Το kennel cough προκαλείται από τον ιό της παραινφλουένζας του σκύλου, αλλά μαζί με τον ιό μπορεί να επιπλακούν και βακτήρια, συνήθως η Portella bronchoseptica. Στην περίπτωση αυτή, μπορεί να δημιουργηθεί μια πολύ σοβαρή και επικίνδυνη κατάσταση που μπορεί ακόμη και να απειλήσει τη ζωή του ζώου σας. Το kennel cough μεταδίδεται αερογενώς με σταγονίδια αέρα που μπορεί να υπάρχουν στην ατμόσφαιρα εφόσον εκπνεύσει, δείξει ή φτανιστεί ένα μολυσμένο ζώο. Είναι πολύ μεταδοτική αρρώστια. Αν υπάρχει ένας άρρωστος σκύλος σε ένα χώρο που υπάρχουν πολλά σκυλιά, όπως ξενοδοχεία ζώων, πάρκα, καταφύγια, εκτροφία, διαγωνισμούς, τότε μπορεί να κολλήσουν πολλά ζώα. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και στο σπίτι σας. Αν το ζώο σας εμφανίσει την ασθένεια και έχετε άλλους σκύλους στο σπίτι, είναι πολύ πιθανό να κολλήσουν και αυτοί. Τα συμπτώματα εμφανίζονται συνήθως περίπου 5 με 10 μέρες μετά την επαφή με κάποιο μολυσμένο σκύλο. Είδατε στο κουτάβι ή τον ενήλικο σκύλο σας αν κολλήσει kennel cough. Αυτό που βλέπετε συνήθως πρώτο είναι ένας οξύς βήχας, το οποίο με την πάραδο του χρόνου χειροτερεύει. Οι περισσότεροι κηδεμόνες νομίζουν ότι το ζώο τους κατάπιε κάποιο κόκαλο και έχει σταθεί στο λαιμό του. Ιδιαίτερα αν το ζώο σας ενθουσιαστεί για κάποιο λόγο, παραδείγματος χάρη αν κάποιο μέλος της οικογένειάς σας επιστρέψει στο σπίτι ή αν τραβάει πολύ στη βόλτα του και το κολάρ πιέζει το λαιμό του και την τραχεία του, μπορεί να εμφανίσει πολύ έντονο βήχα σε μορφή παροξισμού. Αν υπάρξουν επιπλοκές, ο σκύλος σας μπορεί να παρουσιάσει ανορεξία και δεν θα είναι τόσο ζωηρός. Αν το ζώο εμφανίσει έντονη δύσπνοια, το πιο πιθανό είναι ότι η κατάσταση έχει εξελιχθεί σε πνευμονία. Στις ίδιες μορφές της λιμώδους τραχιοβροχίτιδας, ο σκύλος σας μπορεί απλά να χρειαστεί ξεκούραση και επιτήρηση για 1 με 2 εβδομάδες, ώσπου να υποχωρήσουν τα συμπτώματα. Στο διάστημα της ανάρρωσης είναι καλύτερα να μην χρησιμοποιείτε για τη βόλτα του ζώου σας κολάρο στο λαιμό, γιατί η τραχεία είναι ερεθισμένη λόγω της φλεγμονής. Καλύτερα χρησιμοποιήστε χάραξ, το ειδικό λουρί που μπαίνει στο στήθος του ζώου σας και όχι στο λαιμό του. Ωστόσο, αν ο βήχας του ζώου σας είναι έντονος, θα πρέπει να πάρει φάρμακο για να μειωθεί ο βήχας. Εφόσον το σκυλάκι σας δυσκολεύεται να αναπνεύσει, μπορεί να δοθούν και αντιφλεγμονώδη και βροχοδιαστατικά φάρμακα. Με τον τρόπο αυτό θα ανοίξουν οι αεροφόροι και το ζώο θα αναπνευστεί. Σε περίπτωση που ο σκύλος σας έχει συμπτώματα όπως γρήγορη αναπνοή, πυρετό, ανορεξία ή είναι λιθαρχικός, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση να έχει εμφανίσει επιπλοκές και το ζώο σας σίγουρα θα χρειαστεί πιο εντατική θεραπεία, καθώς μπορεί να έχει αναπτυχθεί πνευμονία. Τα περισσότερα σκυλιά με kennel cough αναρρώνουν πλήρως εντός 2 εβδομάδων. Ωστόσο, σε νεαρά κουτάβια, σε σκύλους μεγαλύτερης ηλικίας ή σε ζώα με άλλες ιατρικές παθήσεις, μπορεί να χρειαστεί έως και 6 εβδομάδες για την πλήρη ανάρρωση. Αν έχετε και άλλα σκυλιά στο σπίτι, τα οποία ήρθαν σε επαφή με το άρρωστο ζώο σας, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να κολλήσουν και αυτά. Παρακολουθήστε στενά τις επόμενες μέρες μήπως εμφανίσουν ύποπτα συμπτώματα. Σε περίπτωση που πηγαίνετε συχνά τον σκύλο σας σε πάρκα σκύλων ή σε μέρη όπου συχνάζουν πολλοί σκύλοι, όπως παραλίες σκύλων, διαγωνισμούς, grooming, εκθέσεις, είναι καλό να κάνετε στο ζώο σας το εμβόλιο για τη λιμώδη τραχιοβροχίτιδα. Επίσης, αν προγραμματίζετε να πάρετε τον σκύλο σας σε κάποιο ξενοδοχείο σκύλων, όπου θα έρθει σε επαφή με άγνωστα ζώα, καλό θα είναι να είναι το εμβόλιο στο ζώο σας περίπου 1 μήνα πριν.